Φίλοι της αναλογίας, φωτογραφίας και του βίντεο, γεια σας. Είμαι ο Βαλάντης Κιλής και καλώς ήρθατε σε ένα νέο επεισόδιο από το Βαλάντης Tasting. Το πρώτο για την ακρίβεια, δηλαδή βλέπετε ότι έχουμε κάνει τεράστια πρόοδο. Και σε αυτό το Βαλάντης Tasting μετά από 4 χρόνια, εντάξει όχι 4, υπερβολικός κι εγώ, μετά από κάποια χρόνια που έχω σταματήσει να κάνω βιντεάκια τέτοια, αποφάσισα, όπως βλέπετε και από τον τίτλο, αλλά και από πίσω στο monitor, να δοκιμάσω snacks από τις Φιλιππίνες. Οι Φιλιππίνες για πολλούς είναι μακριά και για μένα δεν έχω πάει ποτέ. Αλλά έχετε σκεφτεί άραγε τι κουζίνα έχουν στις Φιλιππίνες, τι κουζίνα έχει η Μανίλα ας πούμε, τι κουζίνα έχει, δεν ξέρω άλλο μέρος, μόνο τη Μανίλα ξέρω. Οπότε εδώ πέρα, βασικά τι γλυκά έχει η Μανίλα και οι Φιλιππίνες γενικά, in general. Έχω εδώ πέρα 4 γλυκά, από τα οποία τα έχω λάβει, δεν μπορώ να σας πω από πού, αλλά και θα τα δοκιμάσουμε να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με τα εύκολα ή να ξεκινήσω με τα δύσκολα. Θα ξεκινήσω μάλλον με τα εύκολα. Είναι 4, οπότε μπορούμε να πάμε 2-2. Να πάμε 2 σακουλάκια, 2 κουτάκια. Θα ξεκινήσω με τα εύκολα. Ξεκινάω με αυτό το οποίο θεωρώ ότι είναι το πιο ωραίο από αυτά που δεν καταλαβαίνω τι είναι τα υπόλοιπα. Αλλά αυτό είναι fried mangoes, dried mango slice. Βλέπουμε εδώ πέρα που λέει 155 pesos, οπότε είναι έτσι. Από θέμα διατροφικών συνθήκων, calories έχει amount per serving, λέει 130, serving size, άρα 8 slices από αυτά, 8 slices από αυτά είναι 130 θερμίδες. Δεν έχει sodium, έχει 45%. Οκ, εντάξει. Και vitamin C έχει 45%. Αυτό είναι τρελό. Έχει 45% βιταμίνη C. Δεν ήξερα καν ότι το μάγκο έχει τόσο βιταμίνη C. Λοιπόν, το ανοίγω. Καλά, η Μανίλα ζει μπροστά. Οχ. Ήρθα. Έχει μια περίεργη γεύση. Δεν είναι ακριβώς σαν μάγκο. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Πω. Είναι πικρό ρε. Αν ξεκινάμε έτσι από τώρα, που ήταν και το εύκολο αυτό που υποτίθεται, φανταστείτε τι γίνεται στα υπόλοιπα. Σε αυτό θα βάλω ένα 5. Και το 5 πάρα πολύ χαριστικό. Και τώρα πάμε λοιπόν στο επόμενο, το οποίο είναι το... Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Λέει Special Butterscotch, a chewy confectionery. Τι είναι το confectionery? Comprised of high quality brown sugar and butter. Bonbons. Μου έχει μείνει πάρα πολύ αυτή η γεύση του mango. Butterscotch delights the palate in unimaginable ways. Κοιτάξτε λίγο, έχουν βάλει τέτοια γραμματοσυρά. Έτσι είναι πιο εύκολο. Λοιπόν, a chewy confectionery comprised of high quality brown sugar and butter. Bongo, αυτό. Butterscotch delights the palate of unimaginable ways. Each bar is topped with fresh peanuts, creating a fascinating taste, an explosion of flavors that never fail to please the most discriminating senses. Discriminating senses that never fail. Fail λέει, όχι fall. Λοιπόν, πάμε να το δοκιμάσουμε αυτό που δεν μπορεί να κάνει fail το taste μου. Αυτό είναι πιο ωραίο. Το έχει μέσα σακουλάκια ατομικά. Πόσα έχει μέσα? Έχει 9 μέσα. Και τα servings πόσα είναι? Λοιπόν, ingredients έχει enriched flavor, sugar, egg, butter, vanilla and peanut. Το peanut δεν μου αρέσει, αλλά θα το δοκιμάσουμε. Serving size 23. Και το κάθε serving, άρα το κάθε τέτοιο, έχει 103 θερμίδες. Εν τω μεταξύ οι Φιλιππινέζοι είναι αδύνατοι. Μάλλον δεν το τρώνε αυτά, δεν τους αρέσουν, λογικό. If you ask me. Λοιπόν, για να δούμε αυτό. Μυρίζει ωραία.
Λοιπόν, δεν με τρελαίνει. Τελικά η βανίλα δεν έχει καθόλου καλή κουζίνα. Δεν είναι κακό, είναι ωραίο, απλά δεν μ' αρέσει αυτό που έχει εδώ πάνω, που δεν έχω καταλάβει τι είναι. Δεν... Ναι. Σε σχέση με το προηγούμενο που φάγαμε, το μάγκο, είναι πιο ωραίο. Αλλά και πάλι η διαφορά δεν θα είναι τεράστια, να το ξέρετε ήδη. Είναι 6,5 στα 10. Κοιτάξτε, αυτό που το δοκίμασα και έχει φύγει λίγο το aftertaste, βανίλια δεν καταλαβαίνω. Peanut δεν καταλαβαίνω. Τι άλλο είπα ότι έχει μέσα? Αυγό, βούτυρο, βανίλια και peanut. Peanut δεν καταλαβαίνω. Βανίλια δεν καταλαβαίνω. Butter καταλαβαίνω, μπορώ να πω. Αυγό δεν καταλαβαίνω. Ευτυχώς. Μας λέει εδώ πέρα ότι είναι product of the Philippines, manufactured by Bongong Corporation. Α, αυτό είναι στο Bacolod City. Α, αυτό το Bacolod το έχω ακούσει, είναι χωριό στη Μανίλα. Άρα αυτά είναι πιο traditional, εισαγωγικά. Οκ, not bad. Λοιπόν, μόνο και μόνο επειδή είναι local και επειδή δεν είναι σε μεγάλο corporation, και από ό,τι βλέπω λέει Villain Corporation, Bongong Villain Corporation, θα του βάλω ένα 7. Θα του βάλω 7 στα 10, γιατί we support small businesses εδώ μέσα. Λοιπόν, και πάμε τώρα στο επόμενο. Το επόμενο, πω μαλάκα, το επόμενο είναι... Δεν ξέρω να πάω σε αυτό ή να πάω σε αυτό. Αυτό μου φαίνεται πολύ στόκος. Λέει Rice Krispies. Λοιπόν, αφού αναλύω αυτό, θα αναλύσω αυτό τώρα. Και το άλλο θα αφήσω για το τα αμυγδαλτά, δεν μου αρέσουν έτσι κι αλλιώς. Storage condition μας λέει πού να το βάλουμε. Και λέει εδώ πέρα, πού να το βάλουμε, λέω. Καλά πήγε αυτό. Λοιπόν, εδώ πέρα λέει Rice Krispies και λέγονται αυτά Philippine Shortbread Cookies. Pinipig Polvoron. Αυτό είναι στα φιλιππινέζικα. Βασικά είναι Tagalog. Νάτα, έτσι λέγεται. Tagalog, το θυμάμαι. Θυμάμαι ότι λέγεται Tagalog. Λοιπόν, συνεχίζουμε τώρα. Άρα το ανοίγουμε αυτό. Μ' αρέσει που λέω το θυμάμαι και είχα πει κάτι Ταγκαλάν, Ταλαγκάν, κάτι τέτοια είπα. Λοιπόν, το άνοιξα. Γενικά στη Μανίλα, στις Φιλιππίνες το χαρτί το βάζουν έτσι, ελεύθερο. Αν, το λέω τώρα, αν αυτό το πράγμα είναι ωραίο, trust me, κοιτάξτε, δεν μυρίζει άσχημα, το πετάει λίγο. Δεν μυρίζει άσχημα, μυρίζει βούτυρο, σίγουρα μυρίζει βούτυρο, πάρα πολύ βούτυρο. Για να δούμε. Δείτε, λοιπόν μέσα είναι έτσι. Είναι λίγο σαν χώμα, όπως το βλέπεις, αλλά είναι ειλικρινά ζάχαρη, την οποία δεν είναι άσχημο. Είναι σαν, καθίστε τώρα να σας πω τι είναι, σαν τι είναι. Θα το έβαζα ότι είναι σαν κουραμπιές, πολύ πιο βουτυρένιος και πολύ πιο γλυκός. Είναι κουραμπιές χωρίς την άχνη ζάχαρη. Αν είχε λίγο σοκολάτα βέβαια, θα ήταν πιο ωραίο. 8 στα 10. Πολύ valid. Και νομίζω ότι τα Goldilocks είναι Rice Krispies. Α, γι' αυτά είναι μέσα, έχει και ρύζι μέσα. Ωραία, λοιπόν, το βρήκαμε. Δεν ξέρω τώρα αν θα έπρεπε να δοκιμάσω το επόμενο, γιατί για το επόμενο δεν νομίζω ότι θα έχω υψηλά standards. Να το ξέρετε, γιατί δεν μου αρέσει καθόλου το... δεν μου αρέσει καθόλου τα αμυγδαλωτά. Αλλά θεωρώ ότι ο νικητής μας ήταν αυτός. Να το ξέρετε ήδη, σας το λέω από τώρα, ο νικητής ήταν αυτός. Και πάμε τώρα στο τελευταίο, το οποίο είναι το Bow Tarts. Have a bite of something sweet. Πόσο sweet θα είναι αυτό? Α, λιγμένα δεν είναι. Λοιπόν, τα συγκεκριμένα μας λέει ότι είναι της Emmy's Sweets and Pastries of λάχος, pastries. Λοιπόν, Amy's Sweets and Pastries, πήγα να το πω πάλι λάθος. Have a bite of something sweet, Bow Tarts. 8 τεμάχια. Α, λοιπόν, μας λέει εδώ πέρα ο Χριστός και η Παναγία. Αυτό να ξέρετε έχει τις πιο πολλές θερμίδες. Και let me explain. Αυτό λέει εδώ πέρα περιέχει serving size 55 γραμμάρια,
εκ των οποίων τα calories το οποίο περιέχει το κάθε ένα είναι 240. 240. 240 θερμίδες αυτό. Θα μου πεις λογικό γιατί έχει και τόσα ζαχαρωτά. Έχει τόσα γλυκά πράγματα μέσα. Δίκιο έχεις. Αλλά είναι λογικό. Τόσο πολύ. 240 θερμίδες. Λοιπόν, το ανοίγω. Μάλλον. Λοιπόν, desperate times call for desperate measures. One eternity later, εδώ πέρα, κλασικά. Οπότε, επιτέλους το άνοιξα. Μπορεί και όχι. Λοιπόν, αυτό θεωρώ ότι είναι λίγο πιο... Κοιτάξτε να βλέπετε πάλι αυτό που σας έλεγα. Ότι το χαλάνε το χαρτί έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι σαν Apple συσκευασία. Ταραν! Λοιπόν, σαν παρουσίαση δεν είναι άσχημη, αλλά αυτό που βλέπω δεν μ' αρέσει. 240 θερμίδες αυτό το πράγμα, αυτή η βάρκα. Η βάρκα 240 θερμίδες. Seriously. Λοιπόν, το ανοίγω. Κοιτάξτε, μυρίζει σαν κλασικό γλυκό. Τέτοιο. Αυτά. Και τώρα που το κατάω έτσι μου θυμίζει άλλα πράγματα. Αλλά, οκ. Βαρκούλα. Λοιπόν, το δοκιμάζουμε. Λοιπόν, βιάστηκα να μιλήσω. Τώρα καταλαβαίνω γιατί αυτό έχει 240 θερμίδες. Τώρα καταλαβαίνω γιατί αυτό έχει 240 θερμίδες. Αυτό είναι καλύτερο από αυτό. Και οι κατσαρίδες από κάτω στο δωμάτιό μου θα κάνουν πάρτι. Αυτό εδώ είναι πολύ καλύτερο από αυτό. Είναι σαν κλασικό, μου θυμίζει λίγο ταρτάκι. Ταωτάκι. Και είναι πάρα πολύ ωραίο. 9 στα 10. 9 στα 10. Και τώρα λοιπόν ήρθε η ώρα να φτάσουμε στο τελικό αποτέλεσμα. Ποιο κερδίζει? Υπάρχει λόγος να το πούμε? Θεωρώ ότι καταλάβατε όλοι ποιο κερδίζει. Στην αρχή το πήγα πάρα πολύ safe και είπα ρε παιδί μου ότι εντάξει θα δοκιμάσω το εύκολο, το οποίο ήταν το mango. Τελικά το mango δεν ήταν τόσο ωραίο. Μετά πήγα στο δεύτερο, το οποίο ήταν τα butterscotch, το οποίο ήταν χάλια. Και μετά με κέρδισαν τα δύσκολα. Και κέρδισε το αγαπημένο μου. Δηλαδή αυτό εδώ, η Έμι έκανε πολύ καλή δουλειά. Να πούμε ένα συγχαρητήρια στην Έμι. Πάμε λίγο. Μπράβο Έμι. Λοιπόν, αυτό κέρδισε. Αν ποτέ βρεθείτε κάπου ή στη Μανίλα ή σε κάποιο national, όχι national, αυτά που πουλάνε σε αυτά τα πιο traditional, πιο και το βρείτε αυτό, πάρτε το. Αξίζει full. Ίσως επειδή είναι και πολύ κοντά στις γεύσεις μας. Ήμουν ο Βαλάντης Κιλής και μέχρι το επόμενο επεισόδιο να είστε όλοι καλά. Γεια σας.